ίσως η πιο καλά κρυμμένη εκκλησία της Κύπρου. Ίσως η εκκλησία με το πιο όμορφο δάσος της Κύπρου. Σίγουρα όμως είναι η εκκλησία με το μοναδικό όνομα, δεν υπάρχει άλλη στην Κύπρο με το ίδιο όνομα. Πίσω μου ο Άγιος Μερκούριος στο δάσος της Αργάκας. Ένα σχετικά πρόσφατο χτίσμα, το οποίο βρίσκεται δίπλα από ένα πολλά παλιό οικισμό, ο οποίος δυστυχώς ως τη δεκαετία του 1950 αναγκάστηκε να φύγει, γιατί τότε η κυβέρνηση έφτιαξε στην ουσία από τον οικισμό τους, με την δικαιολογία ότι ήταν δύσκολη πρόσβαση, ήταν μακριά από τον πολιτισμό και θα ήταν πολλά δύσκολη η διαβίωση τους. Όντως, για να έρθετε εδώ, θέλει αρκετό οδήγημα σε χωματόδρομο, σχετικά ok όμως η πρόσβαση, πάει και με ένα σχετικά κανονικό αυτοκίνητο, θέλει πολύ προσοχή όμως. Θα σας δείξω στο χάρτη, βρίσκεται εδώ. Ο οικισμός βρίσκεται πιο κάτω, ενώ δίπλα βρίσκεται και ο εκδρομικός χώρος. Ενώ ακριβώς δίπλα πάει όμορφος ποταμός. Το δάσος εδώ, παιδιά, της Πάφου, που εκεί πάνω είναι ο Σταυρός της Ψόγας, εδώ το δάσος της Πάφου δεν θα το βρείτε σχεδόν πουθενά άλλου. Ειδικά την εποχή μετά την βροχή, ο Άγιος Μερκούριος αποτελεί το καλύτερα κρυμμένο μαργαριτάρι της Κύπρου. Πραγματικά είμαι υπερενθουσιασμένος με το τι είδαμε. Απίστευτο, και συγχαρητήρια και στους δύο ανθρώπους που την περιοχή, οι οποίοι έχτισαν την εκκλησία, την οποία πρέπει να επισκεφτείτε σύντομα, απολαύσετε τη ζούγκλα που βρίσκεται πριν χαθεί τώρα το καλοκαίρι.